Τι σας έκανε εντύπωση? Κοιτάξτε, αν είναι η δεύτερη φορά που επισκέπτομαι, όταν μπαίνεις στο Κολοσσέουμ θεωρώ ότι αισθάνεσαι ένα δέος, γιατί είναι ένας χώρος θεάματος που διήρκησε για πάρα πολλούς αιώνες, τέλος πάντων, τα θεάματα που πραγματοποιούνταν εκεί μέσα. Και μιας και είναι και άνθρωπος του Ελληνισμού, παραλληλίζοντάς του με τα θεάματα τα σύγχρονα, εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικός χώρος. Σαν αρχιτεκτόνημα δεν έχει πολλά, σε σχέση με τα άλλα που είδαμε στο Ρώμη, αλλά αναλογιζόμενοι το τι μεγάλες στιγμές έγιναν εδώ μέσα, δηλαδή από την αρνητική πλευρά. Ναι, και αυτά που μας είπε η κυρία Μαρία, το ότι στα εγγένεια 2.000 μονομάχοι σκοτώθηκαν εδώ μέσα μόνο και μόνο για το γιορτάζουν, σκοτώνοντας ο ένας τον άλλον, είναι εντυπωσιακό από μόνο. Ευτυχώς βέβαια άλλαξε τα θεάματα στη ροή της ιστορίας και ήρθαν να γίνουν πιο ειρηνικά και πιο απολαυστικά και πολιτισμένα στις μέρες μας. Αλλά δεν πάει να είναι πολύ εντυπωσιακό. Πώς θα μας βγει, δεν το ξέρω. Άλλες δύο ερωτήσεις έχουμε. Γιατί πιστεύετε ότι μια εκδρομή στη Ρώμη θα συγκινήσει τους Έλληνες? Γιατί πιστεύω ότι γενικότερα μια εκδρομή στο εξωτερικό μαθητών έχει να τους δώσει πάρα πολλά χρόνια. Καταρχήν θα πιθανόν ταξιδέψουν με αεροπλάνο. Πολλοί από εσάς δεν ταξιδέψουν με αεροπορικό. Θα πρέπει να διαχειριστούν τον εαυτό τους σε μια άλλη γλώσσα. Ίσως και την τοπική, εντάξει, τα ιταλικά δύσκολα, αλλά και την αγγλική. Και δεύτερον, ο άνθρωπος που ταξιδεύει και όπως θεωρούνταν και παλιότερα, είναι τα νυχτώνια. Παλιότερα, αν θέλανε να ρωτήσουν να συμβολευτούν κάποιον σοφό, πηγαίναν σε αυτόν που είχε δει τα περισσότερα χρόνια και ήταν πολύ ταξιδεμένο. Ακριβώς, γιατί βλέποντας το πώς ζει ο κόσμος σε άλλες περιοχές, τι κουλτούρα έχει, παραδειγματίζεται, παίρνει τα θετικά από αυτά που βλέπει και αποκτάει μια στάση ζωής αναλόγου. Γι' αυτό το λόγο, και εκτός από τις εμπειρίες, έτσι, και να επισκεφτείς όλα αυτά και να βρεις μια κουλτούρα από κοντά και μέσα από τα βιβλία, είναι ένα σχολείο το οποίο ριζώνεται στο υποσυνείδητο και δεν είναι κάτι που το διάβασαν και το ξεχάσουν μετά από ένα χρόνο. Αυτά που είδατε εδώ, πάνω από τα μισά τα θυμάστε μια ζωή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Παρακαλώ και εγώ ευχαριστώ. Συνέντευξη. Δύο τελευταίες μέρες μας συνέντευξη διάφορα εξωτερικά της Ρώμης. Σας ευχαριστούμε πολύ για την πολύ καλή δουλειά. Γνωρίζετε συχνά Έλληνες που ενδιαφέρονται για την Ρώμη? Σε ποια ηλικία πρώτα επισκεφτήκατε τη Ρώμη? Σας ηλικία για μένα προσωπικά, ήμουν φοιτήτρια. Φοιτήτρια σχετικά με τον τουρισμό? Όχι με τον τουρισμό, ξεκίνησα δηλαδή πρώτα με τη γλώσσα, την γνώριζα ήδη από πριν, τουλάχιστον σε μαθητικό επίπεδο. Στην Κύπρο, στη Μελισσόνη, είχα καταλογιώσει το Κολέγιο Μελισσών. Αργότερα Περούσα και από την Περούσα ήρθα στη Ρώμη, όπου εντάχθηκα στο Ιωτέκο. Θα φανταστώ εγώ πάτε στο επάγγελμά σας. Ναι, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και γενικά την ιστορία και... Ναι, βέβαια, στην ιστορία, στην διατέφαση, τόσο. Η Ρώμη προσφέρει πάρα πολλά. Η ζωή εδώ στη Ρώμη μοιάζει πολύ με τη ζωή στην Ελλάδα? Είμαστε σε δύο διαφορετικά επίπεδα. Φυσικά στα λαή μοιάζουν πάρα πολύ. Σου λοιπόν να faccio una razza. Είμαστε ανοιχτότατος λαός, όσο οι Έλληνες όσο και οι Ιταλοί. Είναι άνθρωποι της κουλτούρας, άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε τα δίπλα του. Τέλος πάντων, καλλιεργούν φυσικά πάρα πολύ την πόλη τους. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.